Η φύση μας χαρίζει ανεξάντλητη ενέργεια. Είναι η ώρα να την εκμεταλλευτούμε. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Εμπόριο Σούλης ΑΕ. Γιάννης Παπαγεωργίου. Δωρεάν ενέργεια από τον ήλιο με φωτοβολταϊκά συστήματα Γερμανίας. Δωρεάν θέρμανση με ηλιοθερμικά συστήματα. Αντλίες θερμότητας. Συστήματα γεωθερμίας. Και όπως πάντα, όλα τα είδη θέρμανσης, κλιματισμού, υδραυλικών ειδών και αποχετεύσεων στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Λέβητες, καυστήρες, σώματα καλοριφέρ, ηλιακοί θερμοσύφωνες, σωλήνες ίδρευσης και αποχέτευσης, κλιματιστικά μηχανήματα. Εμπόριο Σούλης ΑΕ. Γιάννης Παπαγεωργίου. Μηχανολόγος μηχανικός. Στην περιφερειακή οδό Πανετολίου, είσοδος από το 5ο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Αγρινίου Αντιρίου. Θέρμανση, κλιματισμός, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Η υπεύθυνη λύση για το δικό σας συμφέρον αλλά και το καλό του πλανήτη μας.